Ετοιμάσου να τον δεις. Ετοιμάσου να τον δεις. Στον καιρό της παραζάλης οι καρδιές αποψυχούν, μάχες, ταραχές και θλίψεις περιμένουνε να έρθουν. Πολλοί άφησαν την πίστη και τη σάρκα ακολουθούν, μα όσοι αλήθινα πιστέψαν τον Κύριό τους καρτερούν. Να υπομείνεις ως το τέλος, στην αγάπη του να ζεις. Κράτα ασβεστή την πίστη μες στις θλίψεις της ζωής. Στις νεφέλες θα σ' αρπάξει και στη δόξα του θα ζεις. Ο Κύριος έρχεται ταχαίως, ετοιμάσου να τον δεις. Ετοιμάσου να τον δεις. Τα σημεία των εσχάτων φανερά το μαρτυρούν. Πανδημίες, μάχες, πείνες σαν οδύνες προχωρούν. Έθνη πολεμούν έθνη κι όλη η γη αδειμονεί. Το σημείο του Κυρίου στις νεφέλες θα φανεί. Να υπομείνεις ως το τέλος, στην αγάπη του να ζεις. Κράτα ασβεστή την πίστη μες στις θλίψεις της ζωής. Στις νεφέλες θα σ' αρπάξει και στη δόξα του θα ζεις. Ο Κύριος έρχεται ταχαίως, ετοιμάσου να τον δεις. Ετοιμάσου να τον δεις. Από τη σικιά να μάθεις τη σοφή παραβολή, όταν τα ξερά κλονάρια πάλι δίνονται ζωή. Ήψωσε ψηλά το βλέμμα, πλησιάζει η στιγμή. Θα σ' αλπίσει ο Θεός μας και θα γίνει αρπαγή. Και στη δόξα του θα ζεις. Ο Κύριος έρχεται ταχαίως, ετοιμάσου να τον